Πρόλογος. Είπα να καταγράψω τις μνήμες, μετά την παραμόρφωση δεν θα έχω τι να σου χαρίσω. Γέννηση. Θα ζήσεις ή θα τραγουδήσεις. Αγαπούσα τους ανθρώπους που πονούσαν. Ήθελα να τραγουδήσω. Είπαν αυτοί δεν είναι στίχοι, είναι κραυγές. Μου χρειάζεται ένας ποιητής να κάνει τις αγωνίες μου στίχους. Σιωπή. Παρακολούθησα αμίλητος την κηδεία του εαυτού μου. Οδύ. Ξύλινα χέρια με περιφέρνουν στα συμπόσια της λησμονιάς. Λίθινα μάτια, πέτρινη πομπή, στεγνά πρόσωπα, σιωπηλά κοδονοστάσια, έρημη θρήνη, ξεχασμένες κραυγές. Άδειο το σπίτι, τρύπια καρδιά, στεγνωμένη πίκρα μεταξιδεύει. Χλωμή παπαρούνα, πώς χάθηκε το γέλιο σου στη βρεγμένη μοναξιά. Υπόγειους δρόμους σκάβουν τα βήματά μου, μου σκεμμένο χώμα, σε φέραν και σε πήραν νύφη του ήλιου. Στιγμή. Μια σταγόνα αιωρούμενη, δεν πρόλαβα. Ομόκεντροι κύκλοι διαταράσσουν την ισορροπία του νερού. 1, 2, 3, τίποτα. Η άλλη μέρα θα είναι νύχτα. Αθήνα. Κλειστή πόρτα στο πρόσωπό μου, άχρηστες νύχτες, πώς να κινήσω ξανά στους λιωμένους δρόμους. Πέτρινες ώρες, σιωπή, στους τοίχους, στο ταβάνι, στον αέρα. Δεν έχεις τίποτα άλλο παρά να σωπάσεις. Τι μίλησες πολύ και γίναν τα λόγια σου άλοθη, λυπητερά. Μικρό χελιδόνι, χάθηκε η φωνή σου στις ξεχασμένες πλατείες, στέγνωσε το σώμα σου στην έρημο των αιώνων. Πού να σε βρω? Έρημη πόλη, σκαμμένη γη το κορμί μου, πυρπολημένη βρύση το φιλί σου, ξερό ποτάμι τα μάτια, άδεια τα χέρια. Εμείς, σαν ήρθε η ώρα, εμείς ψιθύρισες και έφυγες. Από τότε κάθε βράδυ εμείς μουρμουρίζει το φεγγάρι χαϊδεύοντας τη θάλασσα. Εμείς φωνάζω κι εγώ τις νύχτες στη σκιά μου. Ομολογία. Μ' ακολούθησαν στα κακόφημα αρχοντικά. Στους βρεγμένους τάφους περικύκλουσαν τη σκέψη μου. Στο τραπέζι κατέθησαν τα πιστήρια αποτυπώματα γυμνών ποδιών. Είναι δικά μου, φώναξα και έφυγα ένοχος. Τώρα εσύ θα κρυώνεις. Αναζήτηση. Μάζεψα μια αγκαλιά, αστέρια να σου στολίσω τα μαλλιά. Φύλαξα στο καταχύμωνο ένα λουλούδι. Σε περίμενα, ήρθαν άλλοι. Αυτοί με τα σκληρά βλέμματα. Μου είπαν πως βρέθηκα σε λάθος χρόνους και με πήραν στο δικό τους πηγεμό. Γίναν τα αστέρια μου λαμπιόνια ηλεκτρικά, τα λουλούδια μου πλαστικά. Σε περίμενα, ήρθαν άλλοι. Αυτοί με τα άδεια βλέμματα. Μου είπαν πως βρέθηκα σε λάθος δρόμους και ακολούθησαν το δικό τους πηγεμό. Και χάθηκα μακριά στον άδειο ορίζοντα. Το παν και το τίποτα. Τι θες να σου χαρίσουνε? Γύρεψα δυο μάτια να κοιτάζω αχόρταγα, να βλέπω το γέλιο, το δάκρυ του έφηβου, τη λαχτάρα της μάνας, το παιδί με τα σχισμένα ρούχα που ατίθασα παιχνιδίζει, την οργισμένη θάλασσα, τις σημαίες. Γύρεψα δυο μάτια να ζωγραφίζω το αύριο. Ήρθε η ώρα. Τι θα προσφέρεις θυσία? Πάρτε τα μάτια μου. Δεν άντεχα τις καθημερινές υποκλήσεις.
πρόσωπα φόβου, μοναξιά, πάρτε τα μάτια μου. Όταν σε κοιτάζω αποστρέφεις το βλέμμα σου, γύμνωσε η ψυχή μου, τώρα το παν και το τίποτα. Εν τη ιερή μου, κοιτάω τον ήλιο με θάρρος από τους καιρούς που τριγύρναγα στο σκοτάδι και φωνάζω πως θέλω να απολογηθώ. Σε βαθύ πηγάδι ακούω το αντίχρισμα της φωνής μου. Ο ξένος γυρίζει στους καταράχτες, αναζητάει το άλλο μισό από το σφύριγμα του τρένου, χάνεται στα αφρισμένα νερά, δασκελάει στο κατόφλι μου και χαμογελάει στη φωτογραφία του τοίχου, πλησιάζει τις πυρωμένες πλάκες, διαστέλλονται οι πλατείες. Πικρές θύελες, και πού να αναπαυτείς, που σε σήκωνε η ζωή για να σε ξαναθανατώσει. Τελειωμός και γέννηση. Τελειωμός και γέννηση. Και παίρνεις τους δρόμους, αναρωτιέσαι τι γυρεύεις, νεκρά πρόσωπα που αναστημό δεν έχουν, μετράς τους χτύπους της καρδιάς διαβαίνοντας τα στέκια μια φορά και ξανά και ξανά. Δεν ξέρεις αν να χαρείς ή να σπαράξεις σου πρέπει, νιώθοντας να μικραίνουν, να σωπαίνουν. Μεγάλη πόλη, έρημη πόλη, σκορπισμένος εδώ και εκεί, στο καφενείο της γειτονιάς, στην παραλία ζητιανεύοντας ένα κοίταγμα, και στο παγκάκι δίπλα από το μεγάλο σου σπίτι με την έκπληξη στα μάτια και το χώμα μακριά από τα πόδια σου. Κομμάτια τα όνειρα στο σταθμό, κι η μέρα που πρόσμενες ήσυχη πεζία ανάξια της μεγάλης λαχτάρας. Μεγάλες νύχτες, πικρές νύχτες, παγωμένες νύχτες και χίλια κοράκια να σκούζουν στον ύπνο σου. Και φεύγεις και έρχεσαι, τη μια με την ελπίδα, την άλλη με την απόγνωση. Κοιτάς τα μάτια του φίλου σου και τον βλέπεις αργά σιγά να χάνεται. Ανθισμένες πλαγιές, χιονισμένοι δρόμοι, κυτρινισμένα δέντρα και η παράγκα που βάζε νερό και αέρα. Πασχίζεις να θάψεις του νεκρού σου σε χίλιους τόπους, σε χίλιους χρόνους. Τέλειωσε το πανηγύρι, μα απόμενη η ορχήστρα να παίζει στο χορό που στήσαν τα φαντάσματα, συντροφεμένα από το παρελθόν και από το μέλλον. Κοιτάς μακριά πίσω από τα βουνά, πέρα από τις θάλασσες και ύστερα πάλι κοντά στον καθρέφτη των ματιών της ερωμένης σου. Ραγισμένο πρόσωπο και θλίψη και ελπίδα και αγανάκτηση, θάνατος και ζωή. Κρατάς μια χούφτα αστέρια σηκωμένα από τη λάσπη, αλλάζουν χρώματα ώσπου γίνονται κόκκινα σαν το αίμα. Γυρνάς πίσω στον τόπο που χτίσες το Θεό σου, βρίσκεις κομμάτια και κοινάς να προσκυνήσεις άλλους θεούς, πολύ μικρούς για τις σπονδές που θες να δώσεις. Στέκεσαι στον τοίχο μπροστά και φωνάζεις πολλές φορές το όνομά σου, δυνατά. Ζυγιάζεις την απόσταση να ακουστεί η απόκληση, να φτάσει βαθιά, να την πιστέψεις. Χαράσεις πάνω στην πέτρα μια γραμμή τα 20 τόσα σου χρόνια, δίπλα από ένα σταυρό σε ένα μνήμα και ένα μεγάλο λουλούδι μαύρο ή άσπρο κατά πως του χτυπάει ο ήλιος. Ηλεκτρική μουσική, αφού γκράζεσαι τη σκέψη σου, πορεία προς το απόσπασμα, γρήγορη απόφαση, τελεσίδικη, προθανάτης σπασμής σφαγμένου ζώου, πέτρινο βλέμμα, σκληρή φωνή και τελειωμός και γέννηση. Σπαραγμένα σύμβολα, ξοδεμένα λόγια και κρύος φόβος. Έμαθες να περιμένεις, με το μάτι στυλωμένο στη στρατιά των ακροτηριασμένων που ανεβαίνουν κάτω την πλατεία. Συνάντηση μετά τη θύελα, θυμάσαι το υγρό υπόγειο, τη σιωπή, το φυλακισμένο ουρανό, τη ξοδεμένη σου ικμάδα. Λόγια γρήγορα διαλεγμένα από την πίεση της εξουσίας, της γεννημένης και θρεμμένης από την αδιαφορία. Φυγή και επιστροφή, αγανάκτηση και απόγνωση. Όμορφη μέρα. Σηκώνεις τα χέρια σου κάτω λαμπερό ήλιο, χαμόγελο καλοσύνης και μια θάλασσα συγχώρεσης. Άδεια αγκαλιά και ερημιά. Ζυγιάζεις στον πόθο με τη γνώση, βαρύ το πρώτο,
βαρύτερο τ' άλλο. Άδεια αγκαλιά και ρημιά, ζυγιάζει στον πόθο με τη γνώση, βαρύ το πρώτο, βαρύτερο τ' άλλο.